Πάμε στο θέμα του μικρού Άγγελου, γιατί είπαμε ότι θα υπάρξουν εκδηλώσεις ό,τι αφορά τη μυθή μνήμη του. Και στο κημητήριο του Δήμου Καλυθέας βρίσκεται η Μιλένα Μπαχαρνίκου. Θα συνδεθούμε σε λίγη ώρα και με την Κρήτη. Εκεί πέρα θα μιλήσουμε με την κυρία Μαρίνα Δημητρίου, η οποία έχει πάρει μια άλλη πρωτοβουλία. Αυτό το παιδάκι το οποίο έφυγε άδοξα από τη ζωή. Αύριο επίκυνται νέες δικαστικές εξελίξεις, υπό την έννοια ότι η μητέρα του και ο σύντροφος αναμένεται να απολογηθούν για το αδίκημα της ανθρωποκτονίας πλέον. Είναι πολύ σκληρά αυτά τα οποία καταγράφονται στην ιατροδικαστική έκθεση, την οποία αποκαλύψαμε εχθές. Να δούμε ένα βίντεο και να ξετυλίξουμε το ρεπορτάζ. Ανατριχύλα προκαλούν τα ευρήματα της δεύτερης ιατροδικαστικής έκθεσης του τρίχρονου Άγγελου που αποκάλυψε το Open τώρα. Το πόρισμα για το άτυχο παιδάκι αναφέρει ότι είχε βαριά εγκεφαλική κάκωση, η οποία μπορεί να προήλθε από χτύπημα στο δεξί άνω τμήμα του κεφαλιού και στη συνέχεια έντονο ταρακούνημα, γνωστό και ως σύνδρομο ανατάραξης μωρού. Είναι τα αποτελέσματα της ιατροδικαστικής έκθεσης. Θυμάστε ότι το αφήγημα του ανθρώπου που ήταν παρόν εκείνη τη μέρα στο σπίτι είναι ότι το παιδάκι, λέει, σηκώθηκε, ήταν λίγο αδιάθετο, παραπάτησε και χτύπησε σε ένα κομμωδίνο, το οποίο το έχουμε απαθανατήσει γιατί είχαμε κάνει αυτοψία στον χώρο. Κοιτάξτε τώρα λοιπόν και θα μας σχολιάσει η κυρία Σπανουδάκη τι έχουν εντοπίσει οι ιατροδικαστές. Τι προκύπτει από την ιατροδικαστική έκθεση. Η μητέρα και ο πατριός του 3 ετών αγοριού που πέθανε μετά από το φωνικό χτύπημα στο κεφάλι και την ανατάραξη του εγκεφάλου θα απολογηθούν συμπληρωματικά την Παρασκευή, καθώς πλέον αντιμετωπίζουν την κατηγορία της ανθρωποκτονίας. Σύμφωνα με πληροφορίες, δεν θα αλλάξουν τους αρχικούς τους ισχυρισμούς, να ρίχνει δηλαδή ο ένας στον άλλο την ευθύνη για την κακοποίηση του παιδιού που το οδήγησε στο θάνατο. Με βάση το αναφερόμενο συμβάν του κατηγορουμένου θα είχαμε και την πιθανή διάσχεση, το αποτύπωμα από το τραπεζάκι κομμωδίνο, ότι αναφέρει ότι προσέκρουσε κατά την πτώση του. Μετά τη νέα ιατροδικαστική έκθεση, ο Βασίλης Νουλέζας, συνήγορος υπεράσπισης του 44χρονου, υποστηρίζει πλέον ότι ο θάνατος του αγοριού δεν οφείλεται σε χτύπημα στο τραπεζάκι του καθιστικού, αλλά πιθανόν σε δυνατό χαστούκι. Το παιδί δέχτηκε κάποιο γερό χαστούκι, κάποιο δυνατό χτύπημα με ανθρώπινο χέρι που το ταρακούνησε, αυτό το λεγόμενο shaking, και το ταρακούνησε και προκάλεσε το αιμάτωμα. Το μαρτύριο του τρίχρονου αποκαλύφθηκε την Κυριακή 26 Ιανουαρίου, όταν το αγγελούδι μεταφέρθηκε στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Ηρακλείου σε πολύ κρίσιμη κατάσταση. Οι γιατροί διαπίστωσαν πως το παιδί είχε στο σώμα του πληγές και καψίματα από τσιγάρα. Η μητέρα και ο τότε σύντροφός της υποστήριζαν ότι ο Άγγελος χτύπησε σε τραπεζάκι, όμως γρήγορα άρχισαν να αλληλοκατηγορούνται. Στο κινητό του 44χρονου εντοπίστηκαν βίντεο με το παιδί να είναι άγρια κακοποιημένο. Ο κατηγορούμενος υποστηρίζει ότι βιντεοσκοπούσε τα χτυπήματα που δεχόταν το παιδάκι για να είναι καλυμμένος. Η 26χρονη το αρνείται. Το μικρό αγγελούδι που δεν άντεξε την άγρια κακοποίηση που δέχτηκε χάρισε ζωή σε έναν 37χρονο ασθενή στη Θεσσαλονίκη, στον οποίο έγινε μεταμόσχευση νεφρών, ενώ η καρδούλα του Άγγελου χτυπά πλέον σε ένα βρέφος 11 μηνών στη Γερμανία. Αυτό το παιδάκι δεν αγαπήθηκε και δεν προστατεύτηκε από την τροφό του και τον σύντροφό της. Είναι πολύ σκληρά αυτά τα οποία καταγράφονται στην ιατροδικαστική έκθεση. Τι συμβαίνει με ορισμένες νέες μαμάδες? Ξέρουν γιατί έγιναν μαμάδες? Ένα ερώτημα το οποίο δεν μπορώ να σου το απαντήσω εγώ, Θανάση. Το θέμα είναι ότι αυτός ο άγγελος, αυτό το αγγελούδι, μπήκε σε όλα τα σπίτια, σε όλες τις καρδιές. Τον αγαπήσαμε. Έδωσε μια άνηση μάχη. Παρέμεινε νοσηλευόμενος σε μονάδα εντατικής θεραπείας στο Παγνί. Θυμάστε ότι είχαμε συνδέσεις. Προσευχηθήκαμε όλοι και προσευχόμασταν προκειμένου να καταφέρει να επιβιώσει, να επιζήσει. Δεν τα κατάφερε. Έδωσε ζωή. Έχει δώσει ζωή. Υπάρχει όμως πλήθος κόσμου το οποίο αθρώα και αυτοβούλος θέλει να τιμήσει τη μνήμη του. Πάμε λοιπόν να συνδεθούμε με τη Μιλένα Μπαχαρνίκου, η οποία βρίσκεται, είπαμε, στο κημητήριο του Δήμου Καλυθέας. Έχει κοντά της την κυρία Μαρίνα Δημητρίου, η οποία είναι διοργανώτρια του μνημόσυνου που θα γίνει για τον τρίχρονο Άγγελο στο Ηράκλειο της Κρήτης. Μιλένα μου, να σου δώσω το λόγο. Καλησπέρα. Καλησπέρα και πάλι, Πέτρο. Βρισκόμαστε στο κημητήριο Καλυθέας. Εδώ λοιπόν που βρίσκεται, που φιλοξενείται πια εντός εισαγωγικών ο Άγγελος,
η ψυχούλα του δεν μπορεί να ηρεμήσει ούτε στις 40 μέρες που θα κλείσει την Κυριακή. Και αυτό γιατί ακόμα και για το μνημόσυνο υπάρχουν 2 ημερομηνίες. Υπάρχει λοιπόν εδώ από το κημητήριο κλεισμένη ημερομηνία για την τέλεση του μνημοσύνου των 40 ημερών το Σάββατο στις 10 η ώρα το πρωί, στις 15 του μήνα μεθαύριο. Και επίσης υπάρχει από τον βιολογικό πατέρα ορισμένη μία ημερομηνία που είναι η Κυριακή 16 Μαρτίου που κλείνει και 40 μέρες το τρίχρονο αγοράκι. Να σας πω ότι η φωνή που δεν ακούστηκε, η φωνή του Άγγελου που δεν μπόρεσε να ακουστεί, έχει περάσει σε αυτές τις νέες μαμάδες που έχω δίπλα μου και που εκπροσωπούν και πολλές άλλες μαμάδες που βρίσκονται πίσω από αυτές. Και αυτό που θέλουν, αυτό που ποθούν είναι να μην ξεχαστεί ο Άγγελος και ο θάνατός του, όπως έχουμε πει και εμείς, να γίνει παράδειγμα προς αποφυγή για άλλες τέτοιες δολοφονικές, όπως φαίνεται από τις ιατροδικαστικές εξετάσεις, ενέργειες. Ακριβώς. Να δώσω το λόγο στη Μάρθα την Δαμίγου που έχω δίπλα μου να μας πει περισσότερα, Πέτρο. Ναι. Καλησπέρα κύριε Δαμίγου. Καλησπέρα κύριε Κουζουλιέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Βλέπω ότι κρατάτε φωτογραφίες στο μικρού Άγγελο, φοράτε και μία μπλούζα με αυτό το αγγελούδι το οποίο πραγματικά έφυγε με έναν εφιαλτικό τρόπο από τη ζωή. Υπενθυμίζουμε ότι έχει κακοποιηθεί βάναυσα, δεν τα λέμε εμείς, τα λένε οι ιατροδικαστές. 2 άτομα κατηγορούνται, η μητέρα και ο σύντροφος. Από την άλλη όμως νομίζω ότι η δική σας η ευαισθησία περνάτε ένα μήνυμα σε ό,τι αφορά ότι ως κοινωνία θα πρέπει να αντιδράσουμε και να χαράξουμε και να βάλουμε μια κόκκινη γραμμή σε ό,τι αφορά τις κακοποιήσεις των παιδιών και τις δολοφονίες παιδιών, βρεφών και νηπίων, κυρία Δημητρίου μου. Όχι, είμαι η κυρία Δαμίγου. Δαμίγου, η κυρία Δημητρίου είναι στην Κρήτη. Ναι, συγγνώμη κυρία Δαμίγου. Ναι. Να είστε καλά. Παρακαλώ, παρακαλώ. Όπως τα λέτε κύριε Κουζουλιέ, είμαστε εδώ πέρα, είμαστε η κραυγή, η φωνή του Άγγελου. Το παιδί ψάχνει δικαίωση. Δεν μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε, δεν θα το χωνέψουμε. Έχουμε πένθος στο σπίτι μας. Εγώ προσωπικά κλαίω μέρα νύχτα, δεν μπορώ να το συνειδητοποιήσω. Και θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Έχουν δικαίωμα οι κατηγορούμενοι να απολογηθούν αύριο? Ναι. Okay. Πείτε μου λίγο, ποιος νόμος και ποια φυλακή είναι ικανή έτσι ώστε να σοφρονιστούν αυτά τα κτίνη? Καμία. Συγγνώμη κιόλας. Καμία. Ξέρετε ότι το δικαιικό μας σύστημα, εγώ αντιλαμβάνομαι και την αργή σας και τη θλίψη σας και πραγματικά θέλω να σας συγχαρώ δημόσια για αυτό το οποίο κάνετε. Και αυτό το μήνυμα το οποίο θέλετε να περάσετε, γιατί δεν είναι μόνο ο Άγγελος, είναι και άλλα παιδιά και άλλα βρέφη τα οποία έχουν κακοποιηθεί, τα οποία έχουν δολοφονηθεί. Οι υπέτειοι βρίσκονται ακόμα εκτός φυλακής ή κάποιοι προσπαθούν να πουλήσουν τρέλα και να εξαπατήσουν ουσιαστικά τις αρχές. Όμως αυτό το ερώτημα θα έπρεπε να απαντήσει ο δικηγόρος, ο κύριος Τάτσης. Ακούτε κύριε Τάτση τη φωνή μιας μάνας. Η γυναίκα αυτή λέει ότι κλαίει για τον Άγγελο κάθε βράδυ. Υπάρχει ποινή τελικά? Ξέρουμε ότι ανήκουμε σε μια χώρα του δυτικού κόσμου, σε μια ευνομούμενη πολιτεία. Όμως αυτά τα ιδεχθή εγκλήματα πώς μπορούν να αντιμετωπίσουν? Έχω πει σε προηγούμενη εκπομπή σας ότι η άποψή μου είναι ότι οι δράστες τέτοιων εγκλημάτων, τέτοιων αποκρουστικών εγκλημάτων, έχουν εκπέσει τις ανθρώπινες ιδιότητες και ως εκ τούτου δεν υπάρχει έννοια ποινής. Η ποινή στο ποινικό δίκαιο επιβάλλεται προς ομφωνισμό και προς αντίληψη του δράστη για το κακό που έπραξε. Όταν κάποιος έχει εκπέσει τις ανθρώπινες ιδιότητες και έχει μεταστεί σε κατάσταση πράγματος, αρές κατά το ρωμαϊκό δίκαιο, έχει φύγει, δεν έχει συναισθήματα, δεν υπάρχει ανθρώπινη ιδιότητα, ποια είναι η της ποινής? Η άποψή μου όλοι αυτοί είναι ψυχασθενείς και πρέπει να προστατεύσουμε την κοινωνία με τον εγκλισμό τους στο ψυχιατρίο λόγω του ότι ισόβια προκειμένου να προστατευτεί η κοινωνία από τέτοιες πράξεις. Και οι συγκρατούμενοι από όταν πηγαίναν στις φυλακές. Είναι τραγικό, δηλαδή είναι μια απίστευτη, ασύλληπτο έγκλημα. Ασύλληπτο. Διαφωνώ ότι είναι ψυχασθενείς. Οι περισσότεροι δεν είναι ψυχασθενείς. Οδηγούνται συνειδητά, αυτό απεδείχθη μέχρι σήμερα σε αυτές τις πράξεις. Τι απομένει λοιπόν? Η επιβαλλόμενη από τα δικαστήρια ποινή, η ανώτατη αυτή ποινή, να εκτείεται μέχρι και την τελευταία μέρα. Και να μην χρησιμοποιούνται δικονομικά τερτύπια και να μένουν μέσα σε ένα χρονικό διάστημα για μετά να βγαίνουν, δίνοντας ένα παρόν κλπ. Βέβαια αυτό δεν θα πρέπει να γίνεται μόνο στις περιπτώσεις των παιδοκτονιών, σε όλα τα ιδεχθή εγκλήματα. Τελεία και γραμμή.
διέπραξες το έγκλημα, καταδικάστηκες. 10 χρόνια. 10 χρόνια θα μείνεις μέσα. 20 χρόνια. 20 χρόνια θα μείνεις μέσα. Κυρία Δαμίγου, και τελειώνει αυτή η ιστορία. Κυρία Δαμίγου, σας βλέπω πάρα πολύ συγκινημένη. Όχι μόνο συγκινημένη, είμαι αγανακτισμένη και κύριε Κουζουλιά, εκπροσωπώ πάρα πολύ κόσμο. Δεν είμαι μόνη μου. Είμαστε μεγάλη ομάδα για τον Άγγελο και απαιτούμε δικαίωση. Απαιτούμε δικαίωση. Και να σας πω, όπως είπατε και προηγουμένως, τα παιδιά, αυτό που γίνεται δεν γίνεται μόνο για την ψυχή του Άγγελου. Ο Άγγελος είναι η αφορμή. Έχει ξεχυλήσει το ποτήρι. Όλα τα παιδιά, τα αγγελουδάκια, ζητούν δικαίωση. Πρέπει να είμαστε εδώ, να ανοίξουμε τα στόματα, να μιλάμε ό,τι ακούμε. Δεν μπορούμε να κλείνουμε τα μάτια στην κοινωνία και σε αυτό που συμβαίνει γύρω μας. Όταν σωπούμε, είμαστε συνένοχοι. Από πού απαιτείται δικαίωση, κυρία? Από πού απαιτείται δικαίωση? Γιατί εδώ τελευταία βλέπουμε ότι στο έγκλημα των ταμπών 57 οικογένειες, 57 θύματα, 57 και παραπάνω οικογένειες απαιτούν δικαίωση. Στο Μάτι 105 θύματα απαιτούν δικαίωση. Τόσα παιδάκια που δολοφονήθηκαν απαιτούν δικαίωση. Τόσες γυναίκες που δολοφονήθηκαν απαιτούν δικαίωση. Από ποια δικαιοσύνη απαιτούν αυτή τη δικαίωση τελικά? Ακριβώς. Η δικαιοσύνη κοιμάται, ξυπνήστε την. Αυτό ήρθαμε να φωνάξουμε. Τη δικαιοσύνη πρέπει να την ξυπνήσει ο ελληνικός λαός με ένα αντίστοιχο συλλαλητήριο σαν αυτό που έγινε την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν το βλέπω όμως. Απόλυτα συμφωνώ. Κύριε Κατερινόπουλε, έχετε 1000 δίκια. Γι' αυτό θα ήθελα να σας παρακαλώ 1 λεπτό το χρόνο σας. Κάναμε 2 Μαρτίου αυτή τη διαμαρτυρία για τη μνήμη του Άγγελου και όλων των αγγέλων που είναι εκεί ψηλά και για τα παιδιά επίσης που είναι εδώ κάτω και κακοποιούνται βάναυσα. Και δεν παρευρέθηκε κανείς. Γιατί δεν κοινοποιήθηκε έτσι όπως θα έπρεπε η διαμαρτυρία και δεν παρευρέθηκε δυστυχώς. Όχι, δεν τους αγγίζει, γιατί υπάρχει και μια παροιμία μακριά από αυτό και εσύ και στο αδερφό μου. Εγώ μένω και στο άλλο το οποίο είπε η κυρία Δαμίγου. Ζητάει ο κόσμος. Μένω και σε αυτό το οποίο είπατε, κυρία Δαμίγου. Να μάθει, κύριε Κουζουλέση. Να ανοίγουν τα στόματα. Να ανοίγουν τα στόματα. Είναι προφανές ότι και στην περίπτωση του μικρού Άγγελου υπήρχαν ενδείξεις, υπήρχαν φωνές. Αυτό είναι. Η γειτονιά δεν μίλησε όταν έπρεπε να μιλήσει. Ένα παιδί που έχει τις καταθέσεις τους τα έχουν πει. Έτσι. Ότι το παιδί αυτό φώναζε. Εξέπεμπε SOS. Το παιδί είχε καψίματα, είχε εκδορές, είχε εκχυμώσεις. Πάει να πει ότι βασανίζονταν για πολύ καιρό. Ένα παιδάκι λοιπόν που βασανίζεται, φωνάζει, κλαίει. Δεν μπορεί να μην άκουγε κανένας. Δεν άκουγε κανείς. Τελικά η ομερτά δεν ισχύει μόνο στη μαφία. Η ομερτά ισχύει και σε γειτονιές και σε πολυκατοικίες που όλοι ξέρουν ότι κάτι γίνεται. Και όταν γίνεται την επόμενη μέρα πάμε και στο κομμωτήριο και βγαίνουμε να δώσουμε πρώτη μούρη στην κάμερα. Άκουγα εγώ ότι γίνονταν. Τι κάνατε, κύριε μου? Τι κάνατε, κύριε μου? Οι λεγόμενοι πεφτοσυννεφάκηδες. Είναι αυτό που είπα προηγουμένως. Είναι και κάποιες άλλες κυρίες οι οποίες θέλουν να μιλήσουν. Είναι δίπλα στη Μιλένα Μπαχαρνίκου. Να τους δώσουμε το λόγο, να τις ακούσουμε. Να δώσουμε το λόγο σε αυτές τις μανάδες. Πρέπει να σκύβουμε το κεφάλι. Η μάνα είναι το πιο ιερό πράγμα το οποίο υπάρχει για ένα παιδί. Το παιδί έχει την τροφό, τη μάνα, τον πατέρα. Οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να το προστατεύουν και όχι να το δολοφονούν. Μιλένα μου, δώσε το λόγο για τις άλλες κυρίες οι οποίες είναι παρούσες, παρακαλώ πάρα πολύ. Να τις ακούσουμε. Πέτρο, επειδή κρατάνε πανό, όπως βλέπετε πίσω μου, δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε, κρατάνε πανό οι μητέρες. Έχουμε, δεν ξέρω το πλάνο. Το βλέπουμε, το βλέπουμε. Αν βλέπετε, όλοι οι άγγελοι ζητούν δικαίωση. Όλοι οι άγγελοι ζητούν δικαίωση, όχι άλλη προστασία στους παιδοκτόνους. Όταν το κράτος δεν προστατεύει, γίνεται συνένοχο. Τα ισόβια είναι ισόβια. Σπάστε τη σιωπή, σώστε μια ζωή. Τέλος τη γεγοποίηση στις παιδοκτονίες. Θα ήθελα να πω αυτό για την διαμαρτυρία. Πέτρο, θα ήθελε να πει η Μάρθα, γιατί οι υπόλοιπες μαμάδες δεν θέλουν σήμερα να πούν κάτι περισσότερο, αλλά η Μάρθα θέλει να πει και για την νέα διαμαρτυρία που θα πραγματοποιήσουν, να μας πει περισσότερα. Πες μας, Μάρθα. Μία έκκληση σε όλα τα κανάλια, παρακαλώ, επειδή ο κόσμος δεν το ήξερε τη διαμαρτυρία που έγινε 2 Μαρτίου και μας ζητάνε να ξαναγίνει η διαμαρτυρία, έτσι ώστε να παρευρεθούν και να φωνάξουν και αυτοί για τη μνήμη του Άγγελου και όλων των παιδιών που είναι εκεί πάνω. Σας παρακαλώ λίγο τη στήριξη. Πάντα θα την έχετε. Σε οτιδήποτε κάνουμε, να είστε δίπλα μας. Πάντα θα είμαστε αρρωγοί, θα είμαστε στο πλευρό σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτά τα λόγια. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικά. Να πάμε στην Κρήτη. Έχουμε τηλεφωνικά κοντά μας την κυρία Μαρίνα Δημητρίου να την ακούσουμε. Καλησπέρα σας, κυρία Δημητρίου. Καλησπέρα, κύριε Κουσουλά. Καλησπέρα σε όλους σας. Ξέρω ότι και εσείς κάνετε μια αντίστοιχη
έτσι, προσπάθεια προκειμένου να αποτίσετε φόρο τιμή σε αυτό το αγγελούδι το οποίο έφυγε από τη ζωή τόσο πολύ. Και κακοποιηθεί αυτό το παιδί. Αδίκως, βέβαια. Άδικος, βασανιστικός και αποτρόπαιος ο θάνατος αυτού του αθώου και ανυπεράσπιστου παιδιού. Και όχι στιγμιαίος βασανισμός. Δεν μιλάμε για ένα στιγμιαίο βασανισμό, μιλάμε για μια διαρκή κακοποίηση. Δεν το χωράει ανθρώπινος νους. Ας γίνει η αφορμή που θα μας αφυπνίσει. Να μην σιωπάμε σε αντίστοιχα περιστατικά, να μην αδιαφορούμε. Ποιο είναι το μήνυμα το οποίο θέλετε να περάσετε, αγαπητή μου κυρία Δημητρίου? Εννοείται. Και ας ελπίσουμε ότι οι δράστες αυτού του εγκλήματος θα τιμωρηθούν όπως τους άξιζε, χωρίς να επικαλεστούν ψυχιατρικές ή άλλες γνωματεύσεις. Το γνωρίζατε εσείς προσωπικά αυτό το παιδάκι, τον Άγγελο? Μακάρι να το γνώριζα, κύριε Κουσουλέ. Μακάρι να το γνώριζα και όχι μόνο εγώ. Μακάρι από εδώ όσοι κάνουμε όσα κάνουμε να το γνωρίζαμε το παιδί αυτό. Σίγουρα δεν θα ήταν αυτό εκεί που είναι τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Δημητρίου, γιατί και η δική σας η φωνή είναι αφυπνιστική. Αυτός είναι και ο σκοπός της εκπομπής. Έχω δίπλα μου τον κύριο Βασίλη Τρυπάκη, όπου ήταν και η αρχική σκέψη αυτού του μνημοσύνου. Και δεν μπορώ να σας τον δώσω γιατί είναι πάρα πολύ συγκινημένος. Εντάξει, δεν θέλω να τον φέρουμε σε δύσκολη θέση. Καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύ επιβαρημένο το κλίμα και η ψυχική διάθεση των ανθρώπων αυτών είναι σε άθλια κατάσταση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ να σημειώσω κάτι τελευταίο, αν μου επιτρέπετε, από το χρόνο σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω δημόσια όλες τις επιχειρήσεις του Ηρακλείου μας και όχι μόνο, και τους ιδιώτες, γιατί ό,τι θα προσφερθεί στην Εκκλησία είναι από εκείνους, για την αγάπη τους στον Άγγελο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν,